Σε ένα παιχνίδι μπήκαμε. Είμαι με τη φίλη μου την Αντριάννα εδώ πέρα. Αντριάννα, πες γεια. Την ακούσατε. Είμαστε από Snapchat, οπότε ίσως δεν ακούγεται καλά. Να, εδώ πέρα είναι. Κάθεται πάνω στο κεφάλι μου. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε αυτό το κρυφτό που μου είπε ότι είναι καλό. Που δεν ξέρω τι ακριβώς κάνουμε. Νομίζω γινόμαστε πράγματα και κρυβόμαστε. Κάτι τέτοιο. Ωραία, αυτό πρέπει να κάνουμε. Κάτσε να κάνω εγώ αυτά εδώ. Ναι, 51 δευτερόλεπτα. 2 κάπα. Κέρδισα 2 χιλιάρικα από τον τροχό της τύχης. Λοιπόν, τι λέει αυτό? Λοιπόν, τώρα κάτι κάνουμε. Τι κάνουμε? Περιμένουμε 6 δευτερόλεπτα για να... ψηφίζουμε πίστα. Ψηφίζουμε αυτή εδώ την πίστα, παιδιά. Είμαστε... Χάιντερ. Και εγώ κρύβομαι. Λοιπόν, you are a hider. Πώς γινόμαστε πράγματα? Πώς γινόμαστε πράγματα? Θα γίνει αυτό. Θα γίνει ένα δέντρο. Έγινε μια παλή. Τι ξεκίνησε ο χρόνος που μας ψάχνει? Δεν ξέρω. Ναι. Όχι, όχι. Θα με σκοτώσουμε. Δεν θε. Ήσουν αυτό το μεγάλο πράγμα που κινόταν. Το hot dog. Θα σε ψάχνω τώρα. Λοιπόν, ευτυχώς γιατί ξέρω που είναι. Ωραία, αυτή η σακούλα σκουπιδιών. Ναι, αυτό το πράγμα νομίζω ότι θα κερδίσει, αλλά δεν θα κερδίσει γιατί... Εμένα με χτύπησε κατά λάθος. Κυνηγάνε κι άλλοι, μόνο αυτός. Ωραία, παιδιά, εγώ είμαι εδώ πέρα, είμαι ένα φυτό. Έρχεται προς τα μένα, όχι, Παναγία μου. Την άλλη, τη φίλη μου, τη σκότωσε. Κυνηγάει έναν γκόνο. Λοιπόν, δεν με έχει βρει ακόμα. Ναι, παιδιά, μίλησε και φίλη μου εδώ πέρα. Την ακούτε που μιλάει? Λοιπόν, εγώ εδώ πήρα είναι ένα μοναχικό φυτό που δεν είναι μοναχικό γιατί έχω κι άλλο ένα και άλλο ένα εδώ, αλλά δεν είναι.
Γιατί δείχνει ένα σήμα κινδύνου. Γιατί δείχνει σήμα κινδύνου. Τι είναι αυτή? Είναι αυτοί που κρύβονται. Και σε κυνηγάνε. Σε κυνηγάνε αυτοί που κρύβονται. Όχι. Και γιατί έδειχνε σήμα κινδύνου? Κυνηγάμε. Κάτι κόκκινοι που τρέχουνε. Τι είναι με κόκκινο περίγραμμα? Α, αυτοί που έχουν χάσει. Α, ναι, τώρα κατάλαβα. Νίκησα, νίκησα. Καλά, εντάξει, για πρώτο παιχνίδι, guys. Δεν το έχω ξαναπαίξει, αλήθεια λέω. Ναι, όντως. Ούτε έχεις ξαναπαίξει και... Εντάξει, δεν είναι και ιδιαίτερα δύσκολο. Εδώ πήρε η φίλη μου. Θα κάτσει κι εγώ τώρα στο κεφάλι της. Τότε το Magic Forest. Ωραίο είναι αυτό. Είμαι στη ισοπαλία. Θέλω να κρύβομαι εδώ. Ωραία, κρύβομαι. Κι εγώ κρύβομαι. Έλα ρε φίλε. Guys, άμα γίνω εγώ ποτέ Σικέρε, σιγά μην... Γιατί δεν μπορώ να κουνηθώ? Λοιπόν, πέρασα από δίπλα μου. Ρε, δεν μπορώ να κουνηθώ. Τι εννοείς? Έχουν περάσει τόσοι από δίπλα μου και δεν με έχουν βρει. Εγώ έχω βρει μια τέλεια κρυψώνα που σιγά με βρει. Τι εννοείς? Τι έχεις γίνει? Τι πράγμα? Κάδος. Εγώ έχω γίνει ένα stop. Stop. Γιατί είναι το καλή. Όπα, περνάει από δίπλα μου και δεν με ξεπερνάει. Λοιπόν, παιδιά, πάει πολύ καλά αυτό. Για να δούμε που είναι αυτός. Ρε, πήγαινε σε όχι. Είσαι αυτό εδώ που είναι μπροστά από ένα μπλε αμάξι. Εσύ που είσαι? Είμαι δίπλα από ένα μπλε αμάξι. Όχι δίπλα. Ω, Μιτζή, κάποιος με χτυπάει. Αυτή εδώ τι είναι ακριβώς? Αυτή η Κόκκινο περίγραμμα. Ναι. Αυτοί σε κυνηγάνε. Λοιπόν, τώρα ψάχνω κάπου. Θα ψάξω λοιπόν που υπάρχει. Σε έχουν βρει. Σε έχουν βρει. Δεν ψάχνεις να. Ψάχνω. Μου λέει you are a seeker. Ναι. Εμένα μη με σκοτώσεις. Έλα! Δεν σε σκότωσα εγώ. Θα σταμάταγα. Εσύ με σκότωσες. Κυνήγα τώρα. Καλύτερα. Χειρότερα. Τη βρήκα. Έλα, sorry. Παιδιά, μην χαλάτε φιλίες. Άλλο ένα round. Ωραία, παιδιά, θα παίξουμε άλλο ένα round.
Και μετά θα κλείσω γιατί πρέπει να ανεβάσω και τα βίντεο. Ο Μιτζή μου λέει να κάνω spin για... Οκ. Να δούμε τι είναι. A secret, I hide it. A secret, I hide it. I hide it. Κρύβομαι. Τι έχω. Αυτό είναι τέλειο. Ωραία, εδώ είναι ένα γραφίδι. Θέλω να προσπαθήσω να κρυφτώ μέσα σε ένα σπίτι να μου έβρει. Αλλά αυτό δεν χρειάζεται. Γιατί δεν μπορώ να αλλάξω μορφή. Όχι, είναι εδώ. Ωραία, εγώ έχω βρει τέλεια που πιστεύω να μου έχουν βρει ποτέ. Ρε, είναι αδικία, δεν μπορούσα να αλλάξω μορφή. Πρέπει να τα πατάς. Το πάτησα. Αλλά δεν. Ρε, όχι, είμαι εγώ. Α, εσύ είσαι. Sorry, δεν το ήξερα, σ' άφησα. Εδώ είσαι. Ναι, είμαι. Δεν σε χτυπάω. Γιατί δεν μπορώ να πάω από εδώ. Την πέτρα πήγα να χτυπήσω εγώ, δεν πήγα να χτυπήσω σένα. Κάτι δεν μου πάει καλά με όλα αυτά τα... Να, αυτά εδώ δεν μ' αρέσουν. Να, ορίστε. Έλα εδώ, έλα πίσω. Χάτο, σκότωσα. Και αυτή εδώ η καρότσα. Τι ρόλο βαράει. Όχι. Να, εδώ. Ελπίζω να κερδίσω. Λοιπόν, έχουμε ακόμη 40 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, sorry που δεν μιλάω παιδιά τόση ώρα, απλώς... ναι, ξέχασα να μιλήσω. Ένα μανιτάρι που κουνιέται! Ένα μανιτάρι που κουνιέται! Εν τω μεταξύ περπάταγε πίσω από ένα σπίτι και εγώ είχα μπει μέσα. Και βγήκα έξω και βλέπω ένα μανιτάρι να περπατάει. Κάποιος σκότωσε. Την τελευταία στιγμή, ρε φίλε, θα είχε κερδίσει. Όντως. Αλλά τι με τώρα, εσύ είχε 2 δευτερόλεπτα. Ωραία. Θες να κάνουμε άλλο ένα ή να το τελειώσουμε εδώ? Ας κάνουμε. Ωραία παιδιά, άλλο ένα θα κάνουμε. Ναι παιδιά, κουτσούνι μου, λέω τη γάτα μου, αλλά με δαγκώνει που τη λέω κουτσούνι μου, οπότε μάλλον δεν πρέπει να την ξαναπώ έτσι. Κλίνικ, ωραία, κλίνικ. Ρε, άμα κάποιος παίζει πολύ καιρό και ξέρει όλες τις πίστες απ' έξω, τι νόημα έχει? Έλα ρε φίλε, πάλι αχάιντερ. Ω Μιτζή, είναι πολύ καλό.
Οκ. Πήρε ένα πολύ καλό όπλο. Αυτό εδώ τι ακριβώς είναι? Εγώ κρύφτηκα. Βασικά δεν κρύφτηκα, απλά έχω πάει κάπου. Πώς τους βρήκα τα φορεία? Πώς τους βρήκα τόσο? Εσύ τι είσαι? Τι πράγμα? Φυτό. Εγώ με ένα κουτί. Τι κουτί? Ένα κουτί. Τι κουτί είναι, ξέρω. Λοιπόν. Ωραία. Περνάνε από δίπλα μου. Και εμένα. Δεν με δει. Κάτσε, τι κουτί είσαι? Ένα κουτί, δεν ξέρω τι είναι. Αχ, κάποια με βαράει! Έλα ρε φίλε. Γιατί είναι δύο εδώ πέρα? Όχι, όχι. Έφυγε. Πώς με χτύπησε, ήθελα να χτυπήσει άλλο. Ωραία. Ναι, τώρα, οκ, παιδιά. Το βίντεο. Ναι, το είπε. Σας ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Αν έχετε λίγο καρδιά, μπορείτε να κάνετε ένα like για τον κόπο μου. Γιατί έχω παίξει άλλα 5 παιχνίδια μέχρι να καταλήξουμε σε αυτό και να παίξουμε. Δηλαδή, γιατί τραβάγαμε και γινόντουσαν χάλια και